Δεν φύγαμε. Λοιπόν, θα με περιμένεις εδώ, θα το πάρω εγώ. Όχι. Πες μου που είναι και θα πάρω καθόλου. Όχι, δεν είναι τα κορίτσια στο δωμάτιο, εσύ μείνε εδώ. Για να μην με ξεχάσεις. Αυτό το ταξίδι είναι το καλύτερο για τη μία. Τι έπαθες, γιατί είσαι ακόμα εδώ, Η μία μέσα στη χαρά της ξέχασε τα εισιτήρια, αλλά όλα είναι εντάξει. Σκοπεύεις ακόμα να της πεις όλη την αλήθεια, Σου έχω εμπιστοσύνη, Βίκο, αλλά σκέφτομαι μήπως... Θέλει! Θα εξήγησα ήδη 100 φορές! Δεν θέλω με τίποτα να χωρίσουμε. Όμως δεν θέλω να υπάρχουν μυστικά στη σχέση μας. Ναι, εντάξει, δεν λέω. Ελπίζω μόνο να καταλάβει, Όλο το σχολείο το ξέρει. Όλο. Θα καταλάβει. Πιστεύω πως θα καταλάβει, γιατί δεν ξέρω. Είμαι αισιόδοξος. Και εξάλλου, δεν έχω ξανανιώσει ότι για άλλη γυναίκα ποτέ. Δεν ξέρω αν είναι σωστό να κρύψουμε από τη μία ότι ο Μανουέλ έκανε σχέση με τη Σαμπρίνα. Έχει δικαίωμα να το μάθει. Λοιπόν, τώρα πάρε το κορίτσι σου και φύγετε. Εντάξει, καλή τύχη,